εμείς να μετανοήσουμε. Οι απλοί, οι μηδενικοί, εμείς να μετανοήσουμε. Ναι. Ευχόμεθα όλοι να μετανοήσουμε, από τους μεγάλους μέχρι τους μικρούς. Ναι. Αλλά οι μεγάλοι μας από ό,τι φαίνεται περί άλλων τυρβάζουν. Και δεν θέλουν. Ελεύθεροι είναι. Ο Θεός μας άφησε στην ελευθερία μας. Να θέλουμε ή να μην θέλουμε. Εμείς οι μικροί να θέλουμε. Εμείς οι απλοί. Έτσι. Και ενδεχομένως εξαιτίας των απλών ανθρώπων ο Θεός να συγκαταβεί και να μην καταστρέψει την ανθρωπότητα που ολοταχώς πάμε λεπτοί. Ξεπεράσαμε αυτό που έλεγε ο Χριστός μας όταν το ρωτήσαν οι μαθητές του πότε θα είναι το τέλος. Είπε σε μια φάση ότι το τέλος του κόσμου θα είναι όπως τα χρόνια του Νόε. Θα παντρεύονται οι άνθρωποι, θα γλεντάνε, θα κάνουν, ναι, και θα έρθει απρόπτα. Εμείς τώρα δεν ξεπεράσαμε τα χρόνια του Νόε. Τι λέτε? Τα ξεπεράσαμε. Κατά πολύ. Τα χρόνια του Νόε, ναι, υπήρχε η αμαρτία σε μεγάλο βαθμό, αλλά δεν ήταν νόμιμη. Δεν την προωθούσαν σαν αρετή. Τώρα την προωθούν σαν αρετή. Τώρα υπάρχουν νόμοι που μπορείς να βλασφημίσεις άνετα το δημιουργό, χωρίς να υπάρχει κανένα πρόβλημα. Αλλά αν του βλασφημίσεις τη μάνα του αυτουνού που έκανε τον νόμο και τον πατέρα του, θα σε κλείσουν μέσα. Το Θεό τίποτε. Μπορείς να το βλασφημίσεις άνετα. Σε τέτοια σημεία δεν έχει ξαναφτάσει η ανθρωπότητα. Και πώς μας ανέχεται ακόμα ο Θεός. Πώς? Σου λέει, θα κολλήσεις λίγο κορονοϊό άμα πας στην εκκλησία. Ναι. Και ποιος τα λέει αυτά? Οι ίδιοι οι ιεράρχες μας. Βγάλανε και αυτοί δεν κλείσανε τις εκκλησίες μας. Αν αυτοί λέγανε όχι, ποιος θα τολμούσε να κλείσει τις εκκλησίες? Ακριβώς. Ο Κέσαρας θα έμενε εκεί. Από έπεσα στον ιεράρχη της περιοχής μου και προχωράω και έβηξα επίτηδες. Εξαφανίστηκε. Άμα δείτε πως έτρεχε, εξαφανίστηκε. Δεν με πλησιάζει τώρα καθόλου. Ναι. Φτάσαμε στο σημείο να θεωρούμε επικίνδυνο το Χριστό. Μην κοινωνείτε, να μην πωλήσετε. Και το φοβερότερο ποιο είναι? Πρωτοστατούν, και τότε πρωτοστατούσαν οι ιεράρχες μας και τώρα πρωτοστατούν να κλείσουν τις εκκλησίες, να μην γίνονται, λέει, αγρυπνίες. Βρε πάτερ μου, δεν φοβάσαι το Θεό καθόλου? Δεν πρόλαβε ο Κέσαρας να βγάλει διαταγή και να την υλοποιήσεις εσύ, ο Θεσσαλονίκης, που είπες ότι δεν απαγορεύονται οι αγρυπνίες? Δεν φοβάσαι το Θεό? Δεν το φοβάσαι? Είσαι αθεόφοβος? Ο Θεός να σε λυπηθεί και εσένα και εμένα. Ναι. Να απαγορεύονται οι αγρυπνίες. Ακριβώς. Δεν το ξέρω. Ναι. Ήρθε το μήνυμα μέχρι εδώ. Ότι απαγορεύονται. Ναι. Δεν πρόλαβε ο Κέσαρας να βγάλει την διαταγή εκεί και την άρπαξε αυτός να πρωτοστατήσει. Αλλά μήπως πάτερ είσαι από την ίδια στοά? Μήπως? Ρωτάω. Αλλιώς δεν εξηγείται. Ναι. Πώς να βάλει? Έχει ο Χριστός και τους δικούς του ανθρώπους. Ευτυχώς έχει. Πάκα. Ευτυχώς. Όπως πάντοτε. Λίγοι βέβαια, αλλά έχει. Τώρα όμως θα είναι ευκαιρία, θα πρέπει να το ζητήσουμε από τον Χριστό μας να μας στείλει εργάτες των αμπελών, να μας στείλει ιεράρχες, να βαδίσουν μπροστά, να τους ακολουθήσουμε. Δεν έχουμε επιμένες. Οι επιμένες μας έχουν κατευθύνσεις αλλού. Αυτό που λέει ο Χριστός μας τελικά στην Αγία Γραφή, στο Ευαγγέλιο, ο ποιμήν, ο μισθωτός αφήνει τα πρόβατα, λέει, και μπαίνει ο λύκος και διαλύει τα πρόβατα. Μα τώρα λύκοι γίναν ορισμένοι αρχιερείς μας και διαλύουν, κατασπαράζουν τα πρόβατα του Θεού. Ναι. Εψυχρό, τα κατασπαράζουν. Τι άλλο είναι όταν μου κλείσει εσύ την εκκλησία? Τι άλλο είναι? Δεν κατασπαράζεται το Χριστό τον ίδιο? Όταν του λες δεν θα κοινωνήσεις, όταν του λες δεν θα κάνεις λιτανίες, τι άλλο είναι? Δεν τον απομακρύνεις από τον Χριστό? Αυτό του κάνεις. Και αλίμονός σου, εάν δεν μετανοήσεις. Ναι. Όποιος και να είσαι, όσο ψηλά και να είσαι. Ναι. Δεν μπορεί να είσαι πιο ψηλά από τον Χριστό. Και ο Χριστός έχει νόμους. Ο Χριστός είναι ο δημιουργός. Από αυτόν τρεφόμαστε. Αυτή είναι η πηγή της ζωής. Και έρχεσαι εσύ και τον βάζεις εμπόδιο.
Βάζεις ένα εμπόδιο. Για να μην έχω σχέση με την πηγή που είναι ο Χριστός. Αλλή μόνος. Και εσύ δεν θέλεις να σωθείς, αλλά και τους άλλους δεν θέλεις να σωθούν. Συγχωρέστε με και για τον τόνο της φωνής μου, αλλά δεν μπορώ να το πω διαφορετικά, με ταπείνωση και με πραότητα. Δεν γίνονται, δεν λέγονται αυτά με πραότητα. Αυτά τα έσχη που βλέπουμε μέσα στην εκκλησία μας, με τους ιεράρχες μας. Δεν μπορεί να βγει ταπεινά αυτό. Και με πραότητα. Ναι. Έτσι, να με συγχωρείτε όμως. Ναι. Εσείς να με συγχωρείτε. Ναι. Πολύ ελάχιστη πλέον, πραγματικά πολύ ελάχιστη. Αλλήμον όμως. Καμιά ερώτηση έχετε, για πείτε. Πού διαφωνείτε με αυτό? Να το συζητήσουμε, άμα διαφωνείτε κάπου. Ναι, να μου πείτε ότι όχι κύριε, κάνεις λάθος. Έχω ένσταση. Να το συζητήσουμε. Γιατί εγώ κάνω πολλά λάθη και θέλω να μου τα εντοπίσει. Ναι. Αν και προσπαθώ να μην λέω δικές μου εξυπνάδες, προσπαθώ να λέω αυτό που λέει η Εκκλησία μου, που είναι κεφαλαίο Χριστός, οι Απόστολοι, οι Άγιοι, οι Μάρτυρες, οι Ομολογητές. Αυτή είναι η Εκκλησία. Όχι η διοίκηση που λέει εμείς είμαστε Εκκλησία και κάντε μας υπακοή. Πώς θα σου κάνουμε υπακοή κύριε? Εφόσον εσύ μας στέλνεις, τον άλλον μας στέλνεις, τι υπακοή θέλετε από εμάς? Όταν μου κλείνετε την εκκλησία, μου λέτε ότι απαγορεύετε να κάνετε λιτανίες, απαγορεύετε να προσεύχεστε γιατί είσαστε περισσότεροι. Μεγάλο Σάββατο Ανάσταση. Ναι. Διήμερη Ανάσταση. Και αν σας κάνουμε υπακοή, όχι, δεν θα σας κάνουμε υπακοή. Θα κάνουμε υπακοή στο Χριστό, στους Αποστόλους, στις Οικουμενικές Συνόδους. Ναι, εκεί θα κάνουμε υπακοή μέχρι θανάτου. Ναι. Αλλά σε εσάς, εφόσον μας κατευθύνετε αλλού, δεν θα σας κάνουμε. Ναι, πατέρες, ναι. Αλλάξτε κατεύθυνση, βάλτε την πηξίδα σας στο Χριστό και εκεί μέχρι θανάτου, ναι, θα σας κάνουμε υπακοή. Αλλιώς, βλέπετε, αδειάσανε εκκλησίες και μην ψάχνετε αλλού και αλλού τις αιτίες. Είσαστε εσείς η αιτία. Ναι. Διότι γίνατε κήρυκες όταν πρόκειτο για τα εμβόλια. Βγαίνατε εκεί στο Λάμβωνα και τα φωνάσατε εκεί. Πρώτοι εσείς δώσατε τις εκκλησίες να γίνουν κέντρα εμβολιασμού. Ναι. Πρώτοι εσείς βγαίνετε να πείτε να μην γίνονται οι αγρυπνίες. Πώς θα σας κάνουμε υπακοή, πατέρες μου? Πώς? Κάντε υπακοή στο Χριστό μας, στους Αγίους, στους Αποστόλους, στους Μάρτυρες, στους Ομολογητές, τις Συνόδους Οικουμενικές και θα δείτε θα γεμίσουν εκκλησίες. Ενώ τώρα είναι άδειες. Ναι, μετρημένες στα δάχτυλα είναι. Και δεν φταίει κανένας άλλος παρά οι ιεράρχες μας. Ναι, η διοίκηση της εκκλησίας μας. Όχι η εκκλησία. Η εκκλησία ποτέ δεν κάνει λάθος. Η διοίκηση της εκκλησίας έχει κάνει πολλές φορές λάθη και από τα μεγαλύτερα είναι και της εποχής μας αυτά. Που δέχεστε όλες τις αιρέσεις ότι είναι εκκλησίες, που δέχεστε αχυρωτώνητους εκεί, που δέχεστε ότι σας λέει ο Κέσαρας, ότι νόμος βγάζει, το υιοθετείτε και το επιβάλλετε στο πίμνιό σας. Αυτά φταίνε. Έτσι. Να αλλάξουμε οι πατέρες, να αλλάξουμε, να μετανοήσουμε και έχουμε ελπίδα. Αν μετανοήσουμε έχουμε ελπίδα. Αλλιώς χαθήκαμε, όλοι μαζί χαθήκαμε, διότι ο Θεός έχει, η μακροθυμία του έχει ημερομηνία λήξεως, δεν θα είναι για πάντα. Όπως στις άλλες περιπτώσεις, στα Σόδομα και τα Γόμορα, η μακροθυμία του είχε περιθώριο, είχε ημερομηνία λήξεως. Στην εποχή του Νόε είχε ημερομηνία λήξεως. Δεν μπορεί να μην έχει τώρα με αυτά τα έσχη που κάνουμε εμείς που τα ξεπεράσαμε όλα αυτά. Και μάλιστα τα σύννεφα φαίνονται ότι πάμε ολοταχώς στην καταστροφή. Πάμε στον κρεμό. Χανόμαστε. Τουλάχιστον τώρα, στο παραπέντε, να μετανοήσουμε, να επιστρέψουμε πίσω. Ολοταχώς. Και περιμένουμε οι ιεράρχες μας από εσάς πρώτα να δώσετε το καλό παράδειγμα, να μπορούμε και εμείς να σας ακολουθήσουμε. Αν εσείς οι οδηγοί
δεν αλλάξετε πορεία, εμείς οι άλλοι οι απλοί τι θα κάνουμε? Τι θα κάνουμε? Δεν λυπόσαστε? Το ποιμνιό σας δεν το λυπόσαστε? Θεός να με λέει και εμένα και εσάς.